Δυστυχώς τα πράγματα έχουν ως εξής. Τη στιγμή που ο κόσμος ψήφισε κυβέρνηση η οποία είχε βάλει τα προηγούμενα μέτρα και τα μέτρα αυτά είναι η συνέχεια των άλλων. Δηλαδή όλοι γνωρίζαμε για τα μέτρα αυτά. Ο κόσμος βέβαια δυστυχώς δεν αντιδρά. Αφήνει να περάσουν και αυτά τα μέτρα τα οποία είναι επώδυνα. Εγώ γνωρίζω, όχι γνωρίζω εγώ μόνο, αλλά όλος ο κόσμος γνωρίζει ότι οι οικογένειες, η μέση οικογένεια αυτή τη στιγμή αγκομαχά να ζήσει. Δηλαδή δεν μπορεί να στείλει τα παιδιά σχολείο, δεν μπορεί να στείλει τα παιδιά στο πανεπιστήμιο, δεν μπορεί να προγραμματίσει τίποτα από ό,τι μπορούσε πριν 5-6 χρόνια. Αυτό έχει αναστατώσει την κοινωνία και δεν ξέρω πού θα βγάλει. Πιστεύετε εσείς ότι η ανεργία θα αυξηθεί? Με αυτά τα μέτρα που πάνε να περάσουν τώρα και βέβαια θα αυξηθεί. Αυτή η ανάπτυξη που λέγανε, πού την είναι? Δεν υπάρχει τίποτα. Απλώς συνεχίζουν μόνο και μόνο να αρμέγουν το λαό και ζητάνε μόνο να τα βγάζουν από το λαό. Όλη αυτή η πολιτική, όλη δηλαδή αυτό το πολιτικό φάσμα, αντιπολίτευση και συμπολίτευση, είναι ανύπαρκτη. Δηλαδή δεν κάνουν τίποτα, δεν κάνουν τίποτα για να μπορέσουμε να δούμε μία μέρα καλύτερη από την σημερινή. Καθημερινά, κάθε εβδομάδα μιλάμε με εσάς για την ανεργία. Στην Κορινθία πόσο είναι αυτή? Η ανεργία αυτή τη στιγμή στην Κορινθία αγγίζει το 27%. Γιατί υπάρχουν και άνεργοι οι οποίοι δεν έχουν πάει να ανανεώσουν την κάρτα ή δεν έχουν πάει ο ΑΕΔ. Είναι οι γυναίκες ή είναι κάποια νέα παιδιά. Η πραγματικότητα είναι μία. Ότι είναι, δηλαδή, σίγουρα αγγίζει στον ελληνικό πληθυσμό το 30%. Που αυτό σημαίνει ένα μεγάλο ποσοστό οικογενειών δεν έχουν ούτε ως προς το ζήν. Υπάρχουν σε κάθε οικογένεια στην κλειστισμό Κορινθίας που και οι δύο δεν δουλεύουν? Ναι. Αυτή την εποχή. Μεγάλος αριθμός οικογενειών που γνωρίζω δεν δουλεύουν και οι δύο. Και παίρνει ο ένας ταμείο ανεργία. Και τι ταμείο ανεργία? Των 360 και των 380 ευρώ. Να πληρώσει το χαράτσι, να πληρώσει η εφορία, τι να πληρώσει? Είναι απλά πράγματα. Μας έχουν τελειώσει, μας έχουν πιει το αίμα που λένε. Και συνεχίζουν να βάζουν μέτρα. Αυτό είναι απαράδεκτο. Δυστυχώς η κοινωνία μας μένει αμέτωχη. Και όσο μένει αμέτωχη θα το πληρώσει.